καλημέρα. Μπορεί ένα παλιό ηλεκτρικό αμάξι να φτάσει από την Αθήνα, ας πούμε στην Πρέβεζα. Ένα αμάξι με εμβέλεια 100 χιλιόμετρα στο δίκτυο το ελληνικό. Για να δούμε. Εκκίνηση δίνουμε από την Petrol Rally, από ένα γνωστό σούπερ μάρκετ, το οποίο σου επιτρέπει να φορτίσεις δωρεάν για κάποιο ορισμένο χρόνο. Πήραμε την τυρόπιτά μας και σε λίγο ξεκινάμε. Δεν υπάρχει λόγος να το φορτίσουμε μέχρι τέλος, γιατί ενώ ξεκινάει μια φόρτιση της τάξης των 18 kW, γρήγορα όταν φτάνεις πάνω από 80% μπορεί να πέσει και στα 3 kW. Πρωτού ξεκινήσουμε το ταξίδι μας, να μηδενίσουμε. Αυτή τη στιγμή μας δίνει εμβέλεια 91 χιλιόμετρα και ήμασταν στο 83% της μπαταρίας. Μηδενίζουμε τόσο το Trip A για να κάνουμε μια συνολική μέτρηση, όσο και το Trip B για να δούμε ανάμεσα στη στάση και τι καταναλώσεις είχαμε με βάση την κίνησή μας, είτε σε γρήγορο εθνικό δίκτυο με χαμηλές ταχύτητες, είτε σε γρήγορο εθνικό δίκτυο με μεγάλες ταχύτητες, πώς παίζουν ρόλο οι ανηφόρες, οι κατηφόρες, αν βγούμε στο παλιό εθνικό δίκτυο που ενδεχομένως να χρειαστεί, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο κενό ανάμεσα στους φορτιστές που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε σε Κόρινθο και Πάτρα. Και βλέπουμε. Πάμε, θα ξεκινήσουμε για μέτρα. Φτάσαμε και στο σταθμό εξυπηρέτησης αυτοκινητιστών Μεγάρων και να δούμε πού βρισκόμαστε πριν πάμε να φορτίσουμε. Αυτή τη στιγμή μας έδινε εμβέλεια 34 χιλιόμετρα, ενώ έχουμε διανύσει 40 χιλιόμετρα, δηλαδή συνολικά 74 από τα 91 που μας έδινε αρχικά. Φαίνεται ότι η εθνική το κουράζει αρκετά και ειδικά στις ανηφόρες, δηλαδή ενώ βρισκόμουν στην κίνηση και έβλεπα μια πολύ καλή εμβέλεια, αμέσως μετά τα διόδια της Ελευσίνας που είναι ανηφόρα είδα την αυτονομία να πέφτει κατά πολύ εκείνη τη στιγμή. Πάμε λοιπόν να φορτίσουμε και συνεχίζουμε. Φορτίζουμε λοιπόν στα Μέγαρα. Τώρα έκανα το εξής λάθος, επειδή δεν γέμισα πριν. Αν γεμίσω τώρα θα μπορούσα να σας πω πόση ήταν η κατανάλωση ακριβώς στα χιλιόμετρα που γράψαμε. Βέβαια θα βγάλουμε μια γενική σούμα στο τέλος, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν σκοπεύω να κουράσω την μπαταρία μου περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. Όπου έχω κενό και μπορώ να φορτίσω λιγότερο θα κάνω αυτό. Σας ευχαριστώ. Καταφέραμε να φορτίσουμε στα Μέγαρα μέχρι το 82%. Έριχνε πολύ τη φόρτιση στο DC λόγω του ότι η μπαταρία ζεσταίνονταν και είχε αρκετά ζεστή ημέρα σήμερα, και αποφάσισα να ξεκινήσω για το Διμηνιό, όπου έχουμε να κάνουμε από τα Μέγαρα 70 χιλιόμετρα και ξεκινήσαμε με εκτιμόμενο 69. Κινούμαστε όσο μπορούμε πιο οικολογικά στην εθνική οδό για να καταφέρουμε να φτάσουμε μέχρι τον επόμενο σταθμό, και μετά έρχεται ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Θα πρέπει να γεμίσουμε πλήρως το Διμηνιό, γιατί θα ακολουθήσουν 97 χιλιόμετρα στην παλαιά εθνική οδό. Ο λόγος που πάμε παλιά εθνική οδό είναι πρώτον γιατί θα μπορούμε να κινούμε ασφαλέστερα σε χαμηλότερες ταχύτητες, και κατά δεύτερον, αν τυχόν μείνουμε από μπαταρία, είναι πολύ πιο ασφαλές να είσαι στην παλιά εθνική οδό και να πας να μπριζωθείς με τον οικιακό φορτιστή κάπου, παρά να είσαι πάνω στην εθνική οδό και να σε πάρεις βάρα καμιά ταλίκα όταν θα εμφανιστεί καμιά χελώνα στο καντράνι. Αυτά. Καλή τύχη. Αυτό χρειαζόμαστε. Τίποτα άλλο. Και πάμε. Φτάσαμε λοιπόν στην επόμενη στάση μας, στο Διμηνιό, κοντά στο Κιάτο. Όταν ξεκινήσαμε από τα Μέγαρα
Είχαμε με βάση τον υπολογιστή μια εκτιμόμενη των 69 χιλιόμετρων. Με βάση το Google είχαμε να διανύσουμε 69 με 70 χιλιόμετρα λόγω στη διαδρομή, γιατί δεν τέριαζε ακριβώς με αυτή που έκανα. Τελικά με βάση το Trip Computer διανύσαμε 66+, δηλαδή 69, γιατί δεν το έκανα κατευθείαν με το που ξεκίνησα. Και το καλό είναι ότι μας δείχνει υπολοιπόμενο 19 χιλιόμετρα. Το βάλω με το τέτοιο, με το πλάι. Εντάξει. Οπότε έχουμε καλά νέα, ότι ενδέχεται να βγάλουμε την επόμενη διαδρομή άνετα. Θα δούμε τώρα πόση μπαταρία θα έχουμε. One eternity later. Το ταξίδι λοιπόν πάντα επιφυλάσσει εκπλήξεις. Είχαμε μια αναπάντηχη τροπή. Στο Διμηνιό ο φορτιστής αρνούταν επισηματικά να λειτουργήσει ο καντέμο ο οποίος χρειαζόμασταν, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να με υιοθετήσουν για 3-4 ωρίτσες. Τι ώρα έγινε περίπου, να το έβαλα στον οικιακό φορτιστή. Οι άνθρωποι στο πρατήριο ήταν εξυπηρετικότατοι. Πρώτα απ' όλα, με το που πήγα και είδαν ότι αντιμετώπιζα πρόβλημα, πήραν οι ίδιοι τηλέφωνο την εταιρεία. Προσπάθησαν επανειλημμένα να κάνουν reset με τον τρόπο που τους έχει δείξει η εταιρεία. Η εταιρεία προσπάθησε να κάνει hard reset και τελικά έκατσα εκεί 3-4 ώρες και φόρτισα στον οικιακό φορτιστή. Μου φέρανε μέχρι και φαΐ να φάω, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι αξίζει να τους μνημονεύσω. Ήταν η αδερφή Μανιώτη με τη Shell. Αν τυχόν περάσετε και πρέπει να βάλετε καύσιμο στην περιοχή, εγώ θα τους προτιμούσα. Μόνο και μόνο γιατί ήταν άνθρωποι και μου συμπεριφέρθηκαν όσο ανθρώπινα μπορείς να συμπεριφερθείς σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πρόβλημα εκείνη τη στιγμή. Εντάξει. Respect. Ξεκινάμε το ταξίδι μας. Θεωρητικά μέχρι τον επόμενο φορτιστή έχω 97 χιλιόμετρα να κάνω από το σημείο που ξεκινήσαμε. Έχουμε κάνει ήδη το 1,4. Δεν άφησα να ολοκληρωθεί η αργή φόρτιση, αλλά είχα γεμίσει από τα μάκια, ήμουν σχεδόν στο 100% και μου έδινε 111, τώρα 109 χιλιόμετρα. Εντάξει, πάμε και βλέπουμε. Συνεχίζουμε το ταξίδι. Ελπίζω να μην έχει πολλές εκπλήξεις και όλα από εδώ και πέρα να πάνε κατευχήν. Ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση τώρα που βρισκόμαστε στα μέσα της διαδρομής από Κιάτο προς Πάτρα, με συνθήκες πόλεως θα έλεγα εγώ, καθώς η παλιά εθνική οδός είναι ένα μακρύ αστικό τοπίο κατά βάση με όρια ταχύτητας 50, 40 και 30 χιλιόμετρων. Εντάξει, κινούμαστε με ταχύτητες 50 έως 70 χιλιόμετρων συνήθως. Αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει 49 χιλιόμετρα από όταν ξεκινήσαμε, που έλεγε 111 αν δεν κάνω λάθος, και έχουμε υπολοιπόμενο, μισό λεπτό, μην πέσουμε και σε κανένα γκρεμό, 67. Ναι, από ό,τι φαίνεται στο αστικό τοπίο πάει να βγάλει 120 χιλιόμετρα ή τουλάχιστον στην κίνηση σε αυτές τις ταχύτητες. Σταθερά, χωρίς πολύ γκάζι, χωρίς πολλές ανηφόρες κατηφόρες. Εντάξει, είναι πολύ ελάχιστες αυτές που έχει, είναι το κλασικό αστικό τοπίο. Μέχρι εδώ μια χαρά, αμαξάκι 13 χρονών, 16 κιλοβατόρες. Μπράβο. Μια χαρά. Κοίτα, οι Ιαπωνέζοι τι φτιάξανε. Αυτά. Σας αφήνω γιατί δεν γίνεται να οδηγάω και να γράφω, είναι λίγο επικίνδυνο. Θα τα πούμε τώρα όταν φτάσουμε στο φορτιστή. Εκεί θα κλείσουμε για σήμερα, όχι για σήμερα, εκεί θα κλείσουμε για αυτό το κομμάτι και βλέπουμε πόση ώρα θα μας πάρει να φορτίσουμε. Βλέπω να μας παίρνει η νύχτα. Ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση καθοδόν, καθώς δεν έχω αρκετό χρόνο για τον επόμενο σταθμό, οπότε θέλω με το που φτάσω να ξεκινήσω να φορτίζω. Είμαστε περίπου 10 χιλιόμετρα πριν από το Ζευγολατιό. Όχι, τι λέω, τα λέω λάθος.
Το Ζευγαλατιό είναι πλευρά της Κορίνθου. Δεν ξέρω πόσες φορές το είπα λάθος. Συγγνώμη. 10 χιλιόμετρα πριν από έναν σταθμό που είναι στο Ρίο, σε γνωστό σούπερ μάρκετ. Δεν θέλω να αναφέρομαι σε επωνυμίες. Πόσες φορές το είπα λάθος. Δεν πειράζει. Πάμε να κάνουμε την ανακεφαλαίωσή μας. Έλα, παίρνα γρήγορα. Με όριο 50. Αυτοί είμαστε. Έχουμε κάνει μέχρι στιγμή συνολικά 195 χιλιόμετρα από ό,τι βλέπω. Από όταν ξεκινήσαμε είμαστε στα 87 και κάτι και έχουμε ακόμα εναπομείναντα 31. Πράγμα που σημαίνει ότι πάμε στα 87 και 31, 118 χωρίς να έχουμε φορτίσει πλήρως, καθώς φορτίζαμε στον οικιακό φορτιστή και επειδή το τελευταίο στάδιο του θα αργούσε, θεώρησα συνετό να μην γίνομαι φορτικός στους ανθρώπους οι οποίοι με εξυπηρέτησαν και ξεκίνησα το ταξίδι μου. Από ό,τι φαίνεται σε περιαστικό τοπίο, αν κινηθείς με απαλό γκάζι και με φιδό στο φρένο, μόνο όταν είναι αναγκαίο, μπορείς να βγάλεις και 120 χιλιόμετρα. Ενδιαφέρον. Πάμε, θα τα πούμε από το σταθμό φόρτισης. Θα είμαι πλέον πριζωμένος και ελπίζω σε αυτόν να φορτίζει και να μην υπάρχει θέμα στο αμάξι, καθώς δεν το γνωρίζω το αυτοκίνητο. Το αγόρασα προσφάτως και είναι το παρθενικό μας ταξίδι, Maiden Voyage, με εκπλήξεις. Θα τα πούμε σε λίγο. Να και η χελονίτσα. Εντάξει, δεν έχω καταλάβει ακόμα κάποια μείωση ισχύως, γιατί ούτως ή άλλως δεν τρέχω, αλλά εμφανίστηκε. Πάρω μας έλεγε 22 ακόμα χιλιόμετρα. Τώρα τη νιώθω όμως τη χελονίτσα, είναι η αλήθεια. Πλησιάζουμε, δεν είναι λιγότερο από 2 χιλιόμετρα από το σταθμό φόρτισης. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Η μείωση ισχύως είναι μεγάλη πλέον. Πάμε άκρη να μας περάσει ο κόσμος. Κοντεύουμε στο φορτιστή. Δεν περίμενα να τη δω τη χελονίτσα από τόσο νωρίς, είναι η αλήθεια. Πράγμα το οποίο με φοβίζει, γιατί μπροστά μας έχουμε ανηφόρες και εθνική. Για να δούμε. Φτάσαμε τα τελευταία 600 μέτρα, το αμάξι δεν πήγαινε πάνω από 30 χιλιόμετρα την ώρα. Κάτι το οποίο ήταν ιδιαίτερα φοβιστικό, θα έλεγα. Τουλάχιστον δεν υπάρχει πρόβλημα στη φόρτιση, φορτίζουμε κανονικά. Εντάξει. Βογκάει, έχουν πάρει ανεμιστήρες μπροστά γιατί είναι παλιό, εντάξει. 17 κιλοβάτ που τραβάει αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε να πάρουμε κάτι, αφού μας δίνουν δωρεάν το ρεύμα τους, θα ψωνίσουμε κι εμείς κάτι. Πάμε, γιατί διψάσαμε. Ένα μικρό update από τη φόρτισή μας. Εδώ φαίνεται πως όλα πάνε καλά. Μέσα σε 15,5 λεπτά έχουμε πάρει σχεδόν 4 κιλοβατόρες. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πω σε ποιο σούπερ μάρκετ είμαι, μπορείτε να το βρείτε μόνοι σας. Μια χαρά. Παίζει να είναι ο καλύτερος φορτιστής όλη τη διαδρομή. Πραγματικά. Φτάσαμε στο ferry boat. Εντάξει. Από εδώ και πέρα τα πράγματα φαντάζουν ότι θα είναι πιο άνετα. Αλλά βέβαια μετά τη χελονίτσα έχω αρχίσει και φοβάμαι. Update, φορτίσαμε μέσα σε μισή ωρίτσα στο 80% και πάμε για Ευηνοχώρη. Θα πάμε από την Παλιοβούνα, γιατί όσο και αν φαίνεται περίεργο, επειδή ανεβαίνεις ψωμετρικά την ίδια απόσταση που ανεβαίνεις και στις Σύραγγες, από την Παλιοβούνα, επειδή το κάνεις μεταστροφών, θεωρητικά το κάνεις και πιο ομαλά. Οπότε είναι μια καλύτερη επιλογή. Και μετά αναγκαστικά θα μπούμε και θα δούμε καθαρά σε εθνικό δίκτυο πώς πάει από τα ΣΕ Ευηνοχώριο μέχρι και τον τελικό μας προορισμό, με και άλλη μια στάση, το ΣΕ Αμβρακίας. Εντάξει, ξεκινήσαμε πρωί, θα φτάσουμε νύχτα όμως. Όχι, δεν θα το ξανά έκανα, όποιος και να ρωτήσει. Θα
Θα το ξανά έκανα μόνο υπ' αυτές τις προϋποθέσεις που το έκανα και καμία άλλη. Τόσο απλά. Ποιες είναι αυτές? Το ότι ζητάνε πάρα πολλά για τη μεταφορά οχημάτων. Πάρα πολλά. Και όποτε αυτοί βρουν. Οπότε με άλλα λόγια, μέσα σε μία μέρα και όσο μου πήρε να ξεκινήσω από το σπίτι μου και μέχρι να το ξαναφτάσω, ας πούμε, μέχρι και να ξαναγυρίσω, πήρα ένα καλό μέρο κάμωτο, θα έλεγα. Αυτά που δεν ξόδεψα, όχι ότι θα βγάλω χρήματα. Αυτά. Συνεχίζουμε. Μόλις φτάσουμε στο Εύηνο Χωρίου. Φτάσαμε και στο Εύηνο Χωρί. Ξεκινήσαμε από το ferry boat για να κάνουμε 24 χιλιόμετρα μέχρι εδώ. Έλεγε ότι έχουμε αυτονομία 84. Εντάξει, φτάσαμε με 50 κάτι. Χάσαμε κάτι λιγότερο από 10 χιλιόμετρα λόγω παλιοβούνας, που είναι απολύτως φυσιολογικό. Εντάξει, ας βάλουμε εδώ τώρα να φτάσουμε πάλι 80%, γιατί έχουμε 60 χιλιόμετρα εθνική οδό μετά. Εντάξει, θα προσπαθήσω να δω αν θα πάρει πάνω. Μέχρι στιγμής φορτίζει καλά. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 70 κάτι, αν δεν κάνω λάθος, και πάει με 10 kW. Το μόνο θέμα είναι ότι, πώς να σας το πω, είμαι σχεδόν 12 ώρες στο δρόμο. 12 ώρες και για να δούμε λίγο τα χιλιόμετρα. Να πιάσω το κλειδί. Ώρες για 234 και έχουμε άλλα. Εντάξει, έχει φτιαχτεί και πλέον ο δρόμος, οπότε δεν είναι 380, είναι κάτι λιγότερο. Έχουμε άλλα περίπου 120 από εδώ, είναι η αλήθεια. 26,6 χιλιόμετρα είναι η τελευταία μας απόσταση από το σούπερ μάρκετ μέχρι το ferry boat και από το ferry boat μέχρι εδώ. Το μηδενίζουμε και αφήνουμε τη φόρτισή μας να συνεχίσει. Να λέμε. Πριν φύγουμε από το ΣΕΑ, επειδή έχω παρατηρήσει κάτι ενδιαφέρον, όταν είναι στο ταχυφόρτιση ξεκινάει το air condition. Δεν ξέρω, μάλλον ψέχει τα στοιχεία με το air condition, οπότε θα ήταν καλό να κάνουμε έναν έλεγχο φρέων μόλις φτάσουμε στον προορισμό μας, γιατί προφανώς θα κρατάει πιο ψυχρές μπαταρίες, θα φορτίζει πιο γρήγορα και θα είναι ό,τι καλύτερο για το ίδιο το αυτοκίνητο. Θεώρησα ότι δεν θα έχει μεγάλη σημασία, γιατί θα είναι μόνο για λόγο άνεσης, αλλά μάλλον δεν βλέπω άλλο λόγο να παίρνει το air conditioner μπροστά, το compressor τουλάχιστον, πέρα από το ότι ψύχει με αυτό κάποια από τα συστήματα. Αυτό πρέπει να το δείτε. Εντάξει, φοβήθηκα πολύ, γιατί κάποια στιγμή έφτανα ότι θα φτάσω στο ΣΕΑ της Αμρακίας με λιγότερο από 20 χιλιόμετρα εναπομείναντα, και επειδή φοβάμαι τη χελώνα, αυτό ήταν απαγορευτικό για πάνω σε εθνική οδό. Ευτυχώς με προσπέρασαν κάτι ταλίκες και τις πάω εδώ και κάμποσα χιλιόμετρα ακριβώς από πίσω για να γλιτώσω. Αυτή τη στιγμή έχω περίπου 14 χιλιόμετρα για να φτάσω τα ΣΕΑ, με εκτιμόμενο ακόμα 37 χιλιόμετρα. Εντάξει, αυτό είναι καλό. Είναι καλό γιατί είναι άνω των 20 που μας εμφάνισε τη χελώνα πριν και μπορεί να φτάσουμε. Ξεκίνησα με 91 εκτιμόμενα για μια απόσταση των 60 χιλιόμετρων. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι οι ταχύτητες της εθνικής οδού καταναλώνουν περισσότερο ενέργεια, όπως και να το κάνουμε. Αυτό δεν γίνεται να το αποφύγουμε. Εντάξει, σας αφήνω να συγκεντρωθώ λίγο, γιατί είναι η απόσταση μικρή από την ταλίκα, και αν τύχει το οτιδήποτε θα πρέπει να είμαι σε ετοιμότητα. Φτάσαμε και στην Αμβρακία, στο ΣΕΑ Αμβρακίας. Ξεκινήσαμε με 91% από το ΣΕΑ Εύηνο Χωρίου και φτάσαμε με 30% έτσι όπως φτάσαμε. Εντάξει, ξέρετε, όσο περνάει η ώρα αναθεωρώ μέχρι αηδίας.
Όχι, δεν θα το ξανά έκανα. Το έκανα. Το έζησα. Ελπίζω να ζήσω μέχρι το τέλος. Και δεν θα το ξανά έκανα και δεν το προτείνω σε κανέναν. Όχι. Πληρώστε το. Και εγώ αυτό θα ξανακάνω άμα χρειαστεί να το κάνω. Θα το πληρώσω. Στην τελική, κάντε ό,τι μου λένε όλοι. Βάλτε μια ασφάλεια, μια οδική και πείτε ότι χάλασε. Έλεος. Επειδή εγώ δεν ήθελα να το παίξω κακός, τίποτα, έτσι θέλουν. Απ' τη μία ζητάνε 4 εκατοστάρια, απ' την άλλη για τις οδικές το κάνουν με 20 ευρώ. Τέλος πάντων. Αυτά. Ας φορτίσουμε για να δούμε λίγο και το φορτιστή. Φορτιστής, wow. Αυτό δεν το είχα ξαναδεί. Φορτίζω με 30 kW. Πριν από 1,5 λεπτό και έχω ήδη φτάσει 38% από 30. Μπράβο. Καλό. Πολύ καλό. Εγκρίνω. Εντάξει. Για να δούμε και πάλι. Το air condition ναι, έχει πάρει μπροστά. Τίποτα, αυτό παίζει ρόλο. Θα πάω να κοιτάξω το φρέον όταν φτάσω στον προορισμό μου με το καλό. Και ο μάστοράς μου τώρα αυτή την περίοδο περνάει σεμινάριο για ηλεκτρικά οχήματα. Μια χαρά. Αυτά. Ευχαριστώ τον Ταλικέρη που ήμουν από πίσω. Αν το δεις ρε φίλε, κάνε ένα like. Κάνε με ένα σχόλιο από κάτω. Στείλε μου μια PayPal να σου στείλω 5 ευρώ. Δεν γίνεται αλλιώς. Χαιρετώ. Για τώρα. Θα τα πούμε σε λίγο. Και κάπως έτσι έχει αλλάξει τελείως σκηνικό. Ξεκινήσαμε πρωί-πρωί. Και κάτσα να κλείσουμε λίγο τη μουσική. Και τι ώρα, έχει περάσει από 10 η ώρα. Πάμε εντελώς, θα φτάσουμε μεσάνυχτα σπίτια μας, έτσι πως πάει. Αχ, τι να κάνουμε. Σε λαβή, μας προσπερνάνε τα λύκες. Εντάξει, ξεκινάμε από Σέα Βρακίας. Φορτίσαμε στο 92%. Έχουμε εκτιμόμενο αυτή τη στιγμή 97 χιλιόμετρα. Εντάξει, θα φτάσουμε. Είναι 60 χιλιόμετρα από εδώ. Αχ, δεν ξέρω αν θα κλείσω το βίντεο τώρα που θα φτάσω. Θα σας το δείξω αύριο, μεθαύριο, κάποια στιγμή άλλη. Γιατί καταλαβαίνετε ότι έχω κουραστεί. Θέλω να φτάσω και εγώ να πάω σπίτι μου να κοιμηθώ. Αυτά. Θα τα πούμε μάλλον μέρα. Εκτός και αν έχουμε κανένα απρόπτο στο δρόμο. Ελπίζω να μην έχουμε απρόπτο στο δρόμο. Και να δείτε τη συνέχεια αυτού του βίντεο με φως του ήλιου. Καλημέρα λοιπόν. Ας δούμε τα μέχρι τώρα στοιχεία μας. Φτάσαμε, επιτέλους. Φτάσαμε με υπολοιπόμενα 36, κάναμε και κάποιες βόλτες σήμερα το πρωί. Διανύσαμε 62 χιλιόμετρα από τη τελευταία μας στάση. Συνολικά διανύσαμε 355 χιλιόμετρα. Και τώρα πάμε στο άλλο σπουδαίο. Διόδια Ελευσίνας, δεν ξέρω αν φαίνεται. Περάσαμε στις 10 παρατέταρτο. Διόδια Ακτίου. Περάσαμε 11 και 7. Σχεδόν 11 και 10, ας πούμε 11 και 4. Συνολική διάρκεια ταξιδίου 14 ώρες. Ναι. Οκ. Μην το κάνετε. Μην το κάνετε αν δεν έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Καλύτερα πήγαινε φέρτε αμάξι από τη Γερμανία. Περπατήστε όλο τον δρόμο. Και δεν είναι μόνο εαυτό σας αν έχετε εμπιστοσύνη. Είναι και τα αυτοκίνητα. Είναι και οι υποδομές. Δηλαδή, δεν γίνεται τώρα να βασίζομαι σε κάποιους ταχυφορτιστές των οποίων η απόστασή τους μεταξύ τους είναι τουλάχιστον 100 χιλιόμετρα. Δεν γίνεται. Αυτά. Θα δούμε και άλλα στοιχεία παρακάτω. Απλά σταματάω το βίντεο μέσα από τα αμάξι, δεν έχει πλέον νόημα. Ένας μήνας πέρασε και βίντεο δεν είδατε. Έφτασε τελικά ή δεν έφτασε? Το ερώτημα έρχεται από ένα σορτάκι που είχαμε κάνει. Τελικά έφτασε, όπως έχετε όλοι καταλάβει. Οπότε, ξαναλέω, ένας μήνας πέρασε. Οι παρατηρητικοί ας μου πούνε κάτω στα σχόλια πόσα χιλιόμετρα έχουμε γράψει στον ένα μήνα. Εντάξει. Βασικά νομίζω ότι ήταν πολύ εύκολο αυτό που ρώτησα, γιατί κάτι έχει μείνει αμηδένιστο. Τέλος πάντων, μηδενίζουμε συνέχεια αυτό εδώ πέρα, όποτε γεμίζουμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε γεμάτοι. Έχουμε εκτιμόμενο
113 και έχουμε και λέμε. Φρέων δεν είχε το αμάξι. Φόρτιζε αργά ακόμα και στους ταχυφορτιστές. Θα μπορούσε να φορτίζει ακόμα πιο γρήγορα. Θα είχαμε γλιτώσει καμιά ωρίτσα, είναι η αλήθεια. Βάλαμε φρέων, το air condition δουλεύει μια χαρά. Το βάζουμε, κυκλοφορούμε, άνετοι και ωραίοι. Από εκεί και πέρα, πόσα χιλιόμετρα κάνω σε αστικό τοπίο, άντε βγες λίγο παραέξω να πας για δουλειά? Κάνω 100 χιλιόμετρα, τα κάνω άνετα. Χελονίτσα δεν μου ξαναβγήκε στα 20 χιλιόμετρα. Εντάξει. Βγήκε τότε που έπρεπε να βγει, γιατί προσπάθησα να τα αδειάσω κάποια στιγμή για να μπαλανσαριστούν τα κελιά και βγήκε στα 0 χιλιόμετρα. Τι άλλο? Κινεζάκο βάλαμε για να βλέπουν ταινίες τα παιδιά. Το προτείνουμε για μέσα στην πόλη, ανεπιφύλακτα. Το προτείνουμε για ταξιδάκι των 50-60 χιλιόμετρων, άμα έχεις που να φορτίσεις, βεβαίως. Το προτείνουμε για μοναδική χρήση, όχι. Το προτείνουμε αντί για μηχανάκι, ναι. Παρκάρει παντού, χωράει εκεί που άλλοι δεν χωράνε, μόνο και μόνο για σπάσιμο. Χωράει 4 άτομα άνετα και 2 ευρώ στα 100 χιλιόμετρα μέσα στην πόλη. Τι άλλο θέλετε να μάθετε? Φτάσατε μέχρι εδώ. Κάντε ένα like. Κάντε και μια εγγραφή, δεν κάνει κακό. Δεν θα σας πω όχι. Ίσα ίσα. Ελάτε, έχουμε περιπέτειες, φτιάχνουμε δεντρόσπιτα. Καθαρίζουμε χωράφια, τα πάντα. Εδώ. Καλό ήχο δεν έχω, όχι το ξέρω. Πείτε του Στέλιου αυτού που έχει τα Τέσλα εκεί κάτω στην Κρήτη να μας κάνει τώρα κανένα μικρόφωνο και εμάς. Τι, μοναχοφάεις, αυτός με Τέσλα, εμείς με Μίεβ, αυτός με εμβέλειες, Παναγία Βόηθα, εμείς με 113. Εντάξει, όλα μες στο πρόγραμμα. Τι σας χρωστάω να σας πω, τι σας χρωστάω? Σίγουρα κάτι θα χρωστάω. Δεν μου έρχεται. Αφήστε ό,τι απορίες έχετε κάτω και θα τις λύσουμε όλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε μέχρι εδώ το βίντεο. Μοιραστήκατε αυτή την εμπειρία μαζί μου. Ακόμα και στο ταξίδι, δηλαδή, το οποίο δεν πρέπει να κάνεις το ταξίδι, το άγχος είναι πολύ μεγάλο. Η σκέψη και μόνο ότι ήσασταν μαζί μου, παρότι ετεροχρονισμένα, με βοηθούσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Σας χαιρετώ και θα τα πούμε σε νέες περιπέτειες.